seems like years since it's been here. Ηλία μου, εύχομαι να έχεις πάντα υγεία, μια καλή σταδιοδρομία και σε κάθε σου βήμα θα είμαστε δίπλα η μαμά και ο μπαμπάς. Σ' αγαπάμε πολύ. Μωρό μου, είμαι η μαμά. Θέλω να πω ότι σε αγαπώ πάρα πολύ, ότι όταν χαμογελάς φωτίζει όλος ο κόσμος μας και ότι θα είμαστε δίπλα σου πάντα, μπροστά σου, για να σε προστατεύουμε και πίσω σου για να σε πιάνουμε σε κάθε σου στραβοπάτημα. Little darling, I feel that ice is slowly melting. Ηλία μου, είμαι η Νονά. Να ξέρεις ότι σ' αγαπάω πάρα πολύ. Να είσαι πάντα ευτυχισμένος, καλότυχος και η Νονά θα είναι δίπλα σου για όλη σου τη ζωή. Here comes the sun and I say it's all right. Όταν έμαθα ότι θα έρθεις στη ζωή και θα γεννηθείς, χάρηκα πάρα πολύ και σε περίμενα με πολύ αγωνία και όταν σε είδα πρώτη φορά ήταν η καλύτερη στιγμή της ζωής μου. Sun, sun, sun.